Πόσο κοστίζει η ελευθερία μιας γυναίκας? Μπορεί το «ζω όπως θέλω» να γίνει λόγος εγκλισμού? Παρίσι 1880. Μια νεαρή γυναίκα δουλεύει την πέτρα με αυτοπεποίθηση που δεν συναντά συχνά. Ο Ροντέν τη συναντά και μένει άφωνο. Η Καμίλ Κλοντέλ δεν ήρθε για να γίνει βοηθός, ήρθε να τον ξεπεράσει. Μετά το χωρισμό της με τον Ροντέν φτιάχνει τα σπουδαιότερα έργα της. Λαβάλς, Κλωτό, Λασμίρ, έργα που σήμερα θεωρούνται αριστουργήματα, τότε τα έλεγαν ανήθικα, επικίνδυνα. Κανείς δεν τα αγόραζε. Αρχίζει να φοβάται. Πιστεύει ότι την παρακολουθούν, ότι της κλέβουν τις ιδέες. Τότε σπάει τα ίδια της τα γλυπτά ένα-ένα, με σφυρί, με τα χέρια της, με ό,τι βρίσκει. 1913. Κλείνεται σε ψυχιατρίο. Οι γιατροί γράφουν στα αρχεία είναι ήρεμοι. Μπορεί να επιστρέψει σπίτι. Η οικογένειά της λέει όχι. Και έτσι μένει εκεί. 30 χρόνια σιωπής για μια γυναίκα που ήθελε μόνο να δημιουργεί.